Αναστασιάδης, Πέλιος, Φουντουκίδης, Γούναρης. Κοντά του Παπαγιώνου. Στον Αποστολίδη. Φάουλ του Τόσκα. Στον Αποστολίδη. 2 λεπτά να λήξει το παιχνίδι, 0-0 και ένα φάουλ έχει κερδίσει ο ΠΑΟΚ αρκετά μακριά από την εστία του Σιδηρόπουλου. Παίρνει φόρα να το χτυπήσει ο Κούδας και το γκολ του ΠΑΟΚ, ο Γκουερίνο από πολύ κοντά. Θυμάμαι, έτσι νιώσα μια φοβερά μεγάλη ικανοποίηση. Ήταν το πρώτο πρωτάθλημα στην ιστορία μας. Έτσι, είχαμε πάρει βέβαια 2 κύπελα, αλλά ήταν το πρώτο πρωτάθλημα. Νιώσα μια φοβερά μεγάλη ικανοποίηση εκείνη τη στιγμή του γκολ, γιατί καταλαβαίναμε ότι πλέον έχουμε πάρει το πρωτάθλημα, για εκείνο τον κόσμο που ήταν τόσο πολύς, τόσο ζωντανός, τόσο κοντά μας, τόσο μαζί μας, και πραγματικά αισθανθήκαμε, εγώ τουλάχιστον πήρα την αίσθηση ότι όσο αξίζαμε εμείς ένα πρωτάθλημα, όσο άξιζε αυτή η ομάδα ένα τουλάχιστον πρωτάθλημα, έστω και με τις συνθήκες εκείνες της τότε, άλλο τόσο άξιζε ένα πρωτάθλημα αυτός ο κόσμος που πραγματικά ήταν, όχι μόνο σε εκείνο το παιχνίδι, γενικότερα ήταν ένας πραγματικά ο 12ος παίχτης χωρίς υπερβολές.